Τι θα μας φτιάξει σήμερα? Σήμερα θα φτιάχνουμε μια τούρτα 3D για ένα κοριτσάκι που θέλει τη μίνι. Και πώς φτιάχνεις μια τέτοια τούρτα? Έχουμε κολλήσει στην ορολογία μας τούρτα με ύψος τουλάχιστον 12 εκατοστών, ένα υπέροχο μους με λευκή σοκολάτα και αυγό. Θα την επικαλύψουμε με πάστα ζάχαρης και μετά το τελικό αποτέλεσμα θα είναι η αγαπημένη μας μίνι και ο Μίκη. Ξεκινάμε να απλώσουμε το φύλλο της πάστα ζάχαρης. Πώς δημιουργείται η πάστα ζάχαρης? Η πάστα ζάχαρης δημιουργείται με ζάχαρη, άμυλο, γίνεται μια μάζα και έτσι γίνεται το αποτέλεσμα με βρόσιμα χρώματα. Και αυτό τρώγεται κανονικά? Κανονικά, ναι. Το μυστικό να είναι στην τούρτα λεπτή επίστρωση για να μην γλυκίζει τον ουρανίσκο που θα δοκιμάσουν την τούρτα. Και για πόσα άτομα είναι αυτή η τούρτα? Αυτή η τούρτα είναι για περίπου 12 με 15 μερίδες. Τώρα είναι έτοιμο το φύλλο αφού το ανοίξαμε να επιστρωθεί η τούρτα. Το τελικό αποτέλεσμα που δημιουργήσαμε με τη ζαχαρόπαστα είναι αυτό. Μίνι και Μίκη σε μία τούρτα, οι φιγούρες όπως βλέπετε. Διακοσμητικά πάνω από ζαχαρόπαστα τα οποία φτιάξαμε κατά την ώρα που στρώναμε τη ζαχαρόπαστα εγώ και οι συνεργάτες μου, όπως ασεράκια και καρδούλες. Και εάν θέλεις και εσύ αντίστοιχα μια πολύ όμορφη τούρτα όπως αυτή, κάλεσέ μας στο 210 5777 472 ή εναλλακτικά kakalis.gr, φόρμα επικοινωνίας και σε καλούμε στο τηλέφωνο.